Αυτή είναι η τοποθεσία του ξενοδοχείου όλοι. Aber heute Abend abholen. Ja, gell? Zum Abendessen. Heute Abend. Ohne. Gut. Warum? Η πισίνα και αυτό είναι το δωμάτιό μας, ακριβώς από πάνω. Αλλά τη ζέστη που ήρθε αυτή μην την πείτε, δεν την μπορώ. Αυτό το μπαλκόνι. Απέναντι βέβαια, μη σας ξαναπώ, είναι η Τουρκία, αλλά σε ένα διάλειμμα που κάναμε εδώ, είναι ένα κρουαζιερόπλοιο, είναι τόσο κοντά, που οι ανακοινώσεις που δίνει μέσα στο κρουαζιερόπλοιο ακούγονται εδώ πέρα. Στο βράδυ μάθαμε ότι η απέναντι αυτή η ακτή τουρκική είναι στρατιωτική ζώνη. Και ότι εδώ έχει απάνω δύο φυλάκια που το κοιτάνε όλοι τη Σάμο, την κάθε κίνηση, ό,τι και να γίνει, την καταγράφουν. Αυτά στην Κάνερα. Τα βάγια κάτω είναι γεμάτο φρικάδα, δηλαδή είναι παρθένα με ακόμη. Κρύα νερά, ωραία, μπαίνεις μέσα και γίνεις ένας άνθρωπος. Είναι 8 και 20 το απόγευμα, φτάσαμε στο Πυθαγόριο, στην παραλία του. Εδώ παίρνουμε έτσι μια πανοραμική για να δείτε. Κάναμε μια μεγάλη βόλτα, πήγαμε μέχρι το Ηραίο, το Λιδάκι. Ήταν φανταστικά, είναι ένα ολόκληρο νησί που είναι ένας πελώριος κήπος, όχι κήπος στην κυριολεξία. Γεμάτος αρχαία πάλι, όπου δεις κολόνες αρχαίες. Όπου και η φόφη με τα άσπρα. Εδώ πάνω ακριβώς είναι ένα μοναστήρι. Ένα μοναστηράκι, ένα μοναστηράκι. Βέβαια είμαστε στο πάρκινγκ, γι' αυτό βλέπετε τόσα πολλά αμάξια. Γιατί η πόλη είναι στενή και δεν περνάει πολύ πράγμα. Δηλαδή Ζαγανάκη, έχετε απόδειξη εδώ. Μισό λεπτό. Κάτσαμε με τα πολλών, ήρθαμε στο Πυθαγόριο, στο λιμάνι. Και βρήκαμε ένα ωραίο μέρος και κάτσαμε τι ωραίο που είναι. Πάνω στο κύμα είμαστε, ακριβώς. Και εδώ είναι όλο το λιμάνι. Μισό λεπτό να αλλάξω πόδι.
απίθανα ωραία. Και εδώ εντάξει να δείτε τα ψάρια που μαζεύονται. Πήγατε ρε. Από αυτή την ωραία είναι πισίνα τώρα. Εστιατόριο, το pool bars. Σκαρμάτια. Το δικό μας δωμάτιο. Φτάνει, δεν είναι για χόρταση. Εδώ είναι μια άλλη μονάδα ξενοδοχειακή δίπλα στη δική μας. Και αρχίζει από ψηλά. Κατεβαίνει κάτω. Σήμερα είναι τρίτη μέρα, είναι Δευτέρα δηλαδή, απόγευμα, γύρω στις 6.30 ώρα είναι και έχει αρχίσει και φυσάει επίθενα. Είναι ένα ωραίο κόλπο πραγματικά, καλύτερο ίσως από το δικό μας. Είναι σχεδόν στην Ελλάδα. Αυτό το νησάκι είναι Τουρκία. Και εδώ είναι Τουρκία. Αυτό όπως μας είπε κάποιος της Καπεδνιάκης, το έχουν κάνει στρατιωτική περιοχή η Τουρκία όλο. Το βράδυ βλέπετε εδώ πάνω στο βουνό δύο φωτάκια. Είναι τα παρατηρητήριά τους. Ό,τι σηκώνει και ό,τι γίνεται εδώ στη Σάμο το ξέρουν. Κατά τα άλλα είμαστε εδώ. Κατεβαίνοντας προς το βαθύ, αυτό εδώ το χωριδάκι είναι το βαθύ, είναι παλιά πόλη.
Ξαπλώνεται από εκεί, έτσι, μέχρι κάτω εδώ, πανοραμικά δυστυχώς είναι τα δέντρα μπροστά μου και μου κόβουν τη θέα. Και εδώ είναι το λιμάνι. Εδώ. Αυτό είναι το λιμάνι. Είναι και θεατρικότατο. Fascinado. Μπήκαμε στο πάρκινγκ, παιδιά. Αυτοκίνητα βέβαια, ο σκοπός μου δεν είναι να σας δείξω τα αυτοκίνητα. Αλλά έχει ένα καστράκι. Πάρα πολύ συμπαθητικό. Δίπλα οπωσδήποτε και μια εκκλησία έχει χτιστεί. Και το φεγγάρι. Φόβη σήμερα. Έλα. Πώς έγινε, παιδί μου? Μου ψάχνεις? Ναι. Βρήκες? Σε βρήκα. Είναι νύχτα, 11 η ώρα. Δεν είναι Σάμος. Κάποια από τα χωριά. Εδώ είναι ο Παύλος Φανάδη, είναι η Τουρκία. Και ετοιμαστείτε να δείτε το αναθέαμα. Κοιτάξτε πως φωτίζει η θάλασσα. Πρέπει να είναι Πανσέλινος. Νάτι. Φωτίζει όλο το πέλαγος. Είναι μαγικά. Εδώ στο βάθος είναι τα φώτα από το Κουσάνταση.